Αυτό είναι το σκαφάκι μου, ο Πασπαρτού. Έχει όλες τις νόμιμες άδειες πλών και άδειας αλληλείας. Έχουν βγει τώρα. Είναι για 3 συν 1 άτομα, για άδειές του. Είναι μοντέλο 2006 με πρώτη άδεια του 2007. Πάει άνετα 3 πλατουφεκάδες με τον εξοπλισμό τους. Μέγιστη ταχύτητα που έχει βγάλει με το GPS είναι 33 χιλιόμετρα, δηλαδή γύρω στα 18 με 20 μίλια. Είναι οικονομικότατο. Εδώ έχουμε όλα τα σωστικά του, όλα τα προπόμενα σωστικά. Η άγκυρά του, το ρεζερβουάρ του 22 λίτρα, το λαδάκι της δίχρονης μηχανής. 15 μηχανή δίχρονη του 98 μοντέλο. Έχω τοποθετήσει πάνω και υδροπτερίγια για γρήγορο πλανάρισμα και καλύτερη ταχύτητα. Έχει φώτα LED αδιάβροχα στο τρέιλερ. Είναι με γάστρα. Είναι 320 και το πουλάω λόγω αναχώρησης στο εξωτερικό. Δεν έχει μπαλώματα, δεν έχει χτυπήματα στη γάστρα. Έχει πολύ καλή πλεύση για τα μέτρα του. Με έχει βγάλει μέχρι και 4,5 μποφόρ έχω βγει από θάλασσα. Τόσο βρήκα, βγήκα σχετικά άνετα. Είναι μικρό αλλά εύχριστο. Τραβιέται με γιοταχή αυτοκίνητο, δεν χρειάζεται τζιπάκι. Φυσικά αν έχεις και τζιπάκι το ρίξεις από παραλία. Πάρα πολύ άνετα βέβαια, πάλι. Είναι ένα καλό φουσκωτό. Όπως είπαμε, χωρίς μπαλώματα και χωρίς χτυπήματα στη γάστρα. Ορίστε και η γάστρα εδώ. Δεν έχει καθόλου χτυπήματα. Όπως επίσης δεν έχει καθόλου μπαλώματα.